Καλησπέρα λοιπόν, είμαι η Μαρία Ορφανάκη. Σας καλωσορίζω απόψε στην παρουσίαση του προγράμματος «Ο δρόμος της Διανοίας» από τη Χετπίδια και τον Νικόλαο Μαγαλιό. Είναι μεγάλη δική μου χαρά και δική μας χαρά που είστε εδώ απόψε. Και φέτος είναι μια ιδιαίτερη συγκυρία. Είμαστε πολύ χαρούμενοι γιατί μετά από πάρα πολλά χρόνια έχουμε τη δυνατότητα και την ευκαιρία να έχουμε δύο προγράμματα. Ένα θα γίνεται ζωντανά, live webinar, και το άλλο διαζώσεις στην Αθήνα. Μέσα σε αυτό το μισάωρο, 40 λεπτά, δεν ξέρω πόσο θα διαρκήσει, θα έχουμε την ευκαιρία να μιλήσουμε για το πρόγραμμα, να γνωρίσουμε τον Νικόλαο Μαγαλιό και φυσικά να κάνετε κι εσείς ερωτήσεις που θα απαντήσουμε σε όσες απορίες έχετε. Δίνω στο λόγο στον Νικόλαο Μαγαλιό. Νικόλα, καλησπέρα. Καλησπέρα, Μαρία. Ευχαριστώ. Ο δρόμος της Διανοίας παρουσιάστηκε πρώτη φορά στην Αθήνα το 2006. Και έκτοτε έχει παρουσιαστεί και στην Αθήνα και στο Ηράκλειο και στο Ρέθυμνο και διαδικτυακώς από τον κορονοϊό και μετά. Στην Αθήνα όμως έχει να παρουσιαστεί σχεδόν 10 χρόνια. Οπότε φέτος λοιπόν, και επειδή εμένα μου αρέσει πάρα πολύ ο δρόμος της Διανοίας να γίνεται διαζώσεις, όχι το webinar δεν είναι διασκεδαστικό, αλλά το διαζώσεις έχει πολύ περισσότερη πλάκα, στο πούμε έτσι, λέμε πολλά αστεία. Είναι πολύ πιο διαδραστικό. Μας έχει λείψει αυτή η διαδραστικότητα την εποχή του κορώνα και μετά. Οπότε είναι δική μου μεγάλη χαρά, διότι επιτέλους θα είναι στην έδρα, στην Αθήνα, διαζώσεις, τις Τετάρτες, την ημέρα του Ερμού που έλεγαν οι αρχαίοι Έλληνες, και τις Δευτέρες θα γίνεται live webinar, την ημέρα της Ελλήνης που λέγανε οι αρχαίοι, έτσι, για να το θυμόμαστε. Μαρία, τι θα ήθελες να ρωτήσεις εσύ που με ξέρεις εμένα? Εγώ σε γνωρίζω, δεν ξέρω αν οι υπόλοιποι εδώ, οι παρευρισκόμενοι, σε γνωρίζουν έτσι προσωπικά ή έχουν παρακολουθήσει άλλα προγράμματα. Εγώ θα κάνω ερωτήσεις που νομίζω και απορίες που τις είχα και εγώ πριν γνωριστούμε και συνεργαστούμε. Θα σε ρωτήσω πώς ξεκίνησες να ασχολείσαι με την ψυχολογία. Ας πάμε έτσι πολύ πίσω. Η αλήθεια είναι ότι από πολύ μικρή ηλικία διάβαζα πολύ. Είχα τη χαρά και την τύχη, αν θέλετε, να διαβάζω πάρα πολύ. Ανάμεσα σε αυτά που διάβαζα ήταν επιστημονική φαντασία, πάρα πολύ. Αν θυμάστε τον Ισαάκ, τον Ασίμοφ, που ήταν πολύ γνωστός τότε, και διάφορα άλλα βιβλία από τη βιβλιοθήκη της Λαρίσης. Και όταν άρχισα να διαβάζω για την ψυχολογία, κατάλαβα ότι αυτό που με απασχολεί είναι να μάθω τι πάει στραβά μέσα μου. Όταν το 1992 έπαθα την πρώτη μου βαθιά καταθλιπτική κρίση, της πρώτης μου κρίσης πανικού. Καταλαβαίνεις πόσο σημαντικό είναι για μένα να καταλάβω γιατί εγώ υποφέρω έτσι. Γιατί πονάω. Τι συμβαίνει μέσα μου. Θα περάσει αυτό ποτέ. Θα γίνω ποτέ καλά. Οπότε αυτή η ανάγκη μου για να σπουδάσω την ψυχολογία έγινε σφοδρότερη και φυσικά ξεκίνησα την ψυχολογία για να θεραπεύσω εμένα. Στην πορεία σιγά σιγά, πολύ σιγά, αρχικά μέσω εκπαιδευτικών τεχνικών όπως ήταν η βιοανάδραση και άλλων απλών συνεδριών όπως είναι η συμβουλευτική, άρχισα να νιώθω ότι μπορώ να προσφέρω κάτι και σιγά σιγά σταδιακά, όσο απελευθερώνω εμένα, δείχνει και σε άλλους τον δρόμο της απελευθέρωσης. Άρα λοιπόν πρόκειται για δική μου ανάγκη. Τώρα, θέλω να μου λύσεις μια πορεία. Γεννήθηκες στη Λάρισα, μεγάλωσες εκεί, αλλά μοιράζεις το χρόνο σου ανάμεσα στην Αθήνα και το Ηράκλειο. Πώς το καταφέρνεις αυτό? Καταρχάς, γεννήθηκα στη Λάρισα, κανείς δεν είναι τέλειος. Όλοι έχουμε τα ελαττώματά μας. Και εδώ και 10 περίπου χρόνια μοιράζω τις δραστηριότητες μου στην Αθήνα και στο Ηράκλειο. Κάποτε πήγαινα και στο Ρέθυμνο για 2-3 χρόνια. Ήταν όμως εξαντλητικό, ήταν πάρα πολύ κουραστικό. Οπότε παρέχω τις υπηρεσίες των συνεδριών, των ατομικών συνεδριών και στις δύο αυτές πόλεις και τα σεμινάρια. Mm-hmm. Είναι δύσκολη διαδικασία, είναι απαιτητική, όμως είναι άλλη δόμηση της επαρχίας, άλλη δόμηση της πρωτεύουσας, σαφώς. Αλλά μέχρι στιγμής τα πάω καλά. Αντέχω. Τώρα θέλω να σε ρωτήσω, νομίζω και οι υπόλοιποι παρευρισκόμενοι έχουν συναντήσει στο διαδίκτυο, στα social media, προωθούνται διάφορα προγράμματα NLP. Ποια είναι η διαφορά του δρόμου της Διανοίας με τα υπόλοιπα προγράμματα NLP? Γιατί να επιλέξω το πρόγραμμα του Νίκου Μαγαλιού? Καταρχάς, το πρόγραμμα αυτό έχει μια ξεκάθαρη δομή συνθετική. Δεν είναι αντιγραφή επικόλληση,
πώς διδάσκεται ο νευρογλωσσικός προγραμματισμός στο εξωτερικό. Το πρώτο στοιχείο είναι αυτό. Το στοιχείο όμως που ενδιαφέρει τους περισσότερους που συμμετέχουν εδώ και χρόνια στον δρόμο της διανοίας είναι ότι έχει μια ξεκάθαρη ψυχοθεραπευτική χρειά. Έναν ξεκάθαρο ψυχοθεραπευτικό προσανατολισμό. Και επειδή είμαι χρόνια ψυχοθεραπευόμενος, άρα ξέρω τις ανάγκες που χρειάζεται κάποιος ο οποίος θέλει να αναπνεύσει ελεύθερα, θέλει να βγάλει την πανοπλία που φοράει του πάνω του και δεν ξέρει τον τρόπο, και φυσικά η πανοπλία βγαίνει σιγά σιγά, δεν βγαίνει απότομα, θέλει ταυτόχρονα να τακτοποιήσει τη ζωή του, θέλει να μάθει να διαχειρίζεται τις σκέψεις, τα συναισθήματα, τα λόγια και τις πράξεις του. Κρατήστε αυτά τα 4 σημαντικά στοιχεία. Τη σκέψη μου, τα συναισθήματα, τα λόγια και τις πράξεις μου. Είμαι πιο απλά τη συμπεριφορά μου λοιπόν και τον ψυχικό μου κόσμο. Στο πρόγραμμα αυτό έχουν σωματώσει οτιδήποτε θεωρώ ότι βοήθησε εμένα στη δικιά μου πορεία μέχρι εδώ. Άρα θα πάρουν μια τεχνική από τις κορυφαίες επιδόσεις και θα την ενσωματώσουν. Θα πάρουν μια τεχνική που την γνώρισα το 1990 και έκτοτε με έχει συντροφεύσει μέχρι σήμερα με μεγάλη, αν θέλετε, ικανοποίηση και μεγάλη ασφάλεια. Μια τεχνική βαθιάς χαλάρωσης που θα την ενσωματώσουμε στο πρόγραμμα. Θα τα ενσωματώνουμε με τέτοιον τρόπο ώστε ο καθένας να έχει εργασία στο σπίτι. Άρα είναι ακόμα ένα στοιχείο που επιταχύνει τη μάθηση και επιταχύνει το βίωμα σε ατομικό επίπεδο. Και τέλος, θα καταλήξουμε με το να έχουμε συγκεκριμένα εργαλεία προσαρμοσμένο καθένας πάνω του για να μπορεί μετά το πέρας του μαθήματος συνεχώς να προοδεύει. Άρα θα συνδυάσουμε τα θεωρητικά στοιχεία, τα βιωματικά στοιχεία και απόλυτα πρακτικές τεχνικές, ώστε μέχρι το τέλος του προγράμματος να μην υπάρχει κάποιος που να λέει ότι εγώ δεν ξέρω πώς να διαχειριστώ αυτό που μου συνέβη, να έχει έστω μια τεχνική. Είναι ένα πρόγραμμα που απευθύνεται σε όλους και πώς θα καταλάβω αν αυτό απευθύνεται σε μένα? Είναι ένα πρόγραμμα που απευθύνεται σε κάθε άνθρωπο που θέλει να προοδεύσει μέσα σε 9 μήνες. Μέσα στους 9 μήνες αυτού του τοκετού, να πει κάποιος ότι θέλω να αναλάβω τον εαυτό μου, θέλω να αφοσιωθώ, να αφιερωθώ, να δεσμευτώ σε αυτό το πρόγραμμα, να είναι μονογαμική σχέση. Μην πάω δηλαδή σε αυτό το πρόγραμμα και ταυτόχρονα πάω και κάπου αλλού και κάνω κάτι άλλο. Εξαιρείται η ψυχοθεραπευτική διαδικασία, αν κάποιος είναι ήδη η συμβουλευτική διαδικασία. Άρα λοιπόν απαιτεί αφοσίωση αυτό το πρόγραμμα, διότι έχει πολύ υλικό. Όλοι οι συμμετέχοντες έχουν να πούν καλά λόγια για το υλικό που δέχονται. Και το μοναδικό αρνητικό που έχω ακούσει είναι ότι κάποιες φορές μας έχει δώσει πάρα πολύ υλικό, δώσε λίγο λιγότερο. Εγώ φροντίζω ανάλογα με την ομάδα να δίνω το υλικό που μπορούν να πάρουν οι άνθρωποι που είναι λίγο πάνω από τη μέση. Ούτε να παίρνουν τη ροή του τελευταίου, ούτε τη ροή του πρώτου. Ούτε να τρέχει όλη η ομάδα επειδή ο πρώτος πάει πολύ γρήγορα, αλλά ούτε να σερνόμαστε. Άρα λοιπόν κάθε άνθρωπος που νιώθει και λέει ότι εγώ θέλω να αφιερώσω αυτή τη χρονιά σε μένα, να μάθω πώς να θέτω στόχους, να μάθω πώς να διαχειρίζουμε όλα αυτά που είπαμε, συμπεριφορές και ψυχικό κόσμο, να το μάθω. Να πάρω μια τεχνική που θα με βοηθήσει να έχω καλύτερη επαφή με το ασυνείδητό μου. Είναι τόσα πολλά που δεν ξέρω τι να σας πρωτοπώ. Αυτό μπορεί να κάνει κάποιος ή να εμπιστευτεί την καρδιά του και να πει ναι, αισθάνομαι ότι είναι ένα πρόγραμμα που θα με βάλει σε τάξη, είναι ένα πρόγραμμα που δίνει σημασία στην κούπα, σαν αυτή που κρατάω αυτή τη στιγμή στα χέρια μου, στην οποία κανείς δεν πίνει την κούπα, κανείς δεν απολαμβάνει την κούπα ως γεύση, ως αίσθηση. Παρά αυτά δεν υπάρχει κούπα, δεν μπορώ να μοιραστώ την ουσία. Άρα πρόκειται για μάθημα δομής. Με βοηθά να στείλω καλά, ακόμη και στον λόγο, στο τελευταίο μέρος του μαθήματος, που θα ασχοληθούμε με τον λόγο. Όσο περισσότερο ασχολούμαστε με τον λόγο, τόσο βαθύτερη επαφή έχουμε με το ασυνείδητό μας και μεγαλύτερη επιρροή στον εαυτό μας και στους άλλους, Μαρία. Επομένως, μπορούν να βάλουν τη ζωή τους σε τάξη. Μάλλον θα το πω διαφορετικά, επειδή παρατηρούμε και όχι μόνο εγώ, νομίζω και όλοι, το τελευταίο διάστημα, η οικονομική κρίση, η υγειονομική κρίση, ανθρώπους που δυσκολεύονται να ανταπεξέλθουν στην καθημερινότητα, που έχουν βρει εμπόδια τέλος πάντων στη ζωή τους, στην καθημερινότητα και στον εαυτό τους. Μπορούν οι άνθρωποι αυτοί να μπουν σε μια τάξη παρακολουθώντας αυτό το πρόγραμμα, το δρόμο της διανοίας? Μπορούν να μπουν σε καλύτερη τάξη, σε πολύ καλύτερη τάξη από ό,τι ήταν πριν, υπό την προϋπόθεση ότι θα συμμετέχουν κανονικά στη ροή των μαθημάτων, υπό την προϋπόθεση ότι θα αφιερώνουν λίγο χρόνο κάθε μέρα. Δεν είναι μάθημα, συγγνώμη για τη λέξη αυτή που θα πω τώρα, θα την πούμε σε επίτηδες για να κεντρήσω το ενδιαφέρον
των εργατών του πνεύματος και της ψυχής, δεν είναι μάθημα για τεμπέληδες. Δεν είναι μάθημα για πυκνά συχνό φαινόμενο να έρχονται στις συνεδρίες και να μου λένε ψάχνω αυτό το μαγικό χάπι που θα το πάρω και θα μπορέσω να αλλάξω τη ζωή μου. Όπως το ψάξαμε, δεν το βρήκαμε. Ευτυχώς δεν το βρήκαμε, γιατί στην πορεία δυναμώσαμε και συνειδητοποίησαμε ότι δεν υπάρχει αυτό το χάπι. Άρα πρόκειται για μάθημα που αυτός που δυσκολεύεται, όσο πιο εύκολα κατανοήσει, όσο περισσότερο χρόνο αφιερώσει και κατανοήσει ότι η ζωή κυβερνάται από νόμους, όπως είναι της βαρύτητας. Και αυτοί οι νόμοι λειτουργούν σε όλους τους ανθρώπους. Δεν υπάρχουν ξεχωριστοί νόμοι για μένα, ξεχωριστοί για σένα. Όσο πιο γρήγορα καταλάβει κάποιος ότι δεν υπάρχει ισότητα στην εκκίνηση της ζωής, όπως είναι στο στίβο. Σας μιλάω ως πρώην αθλητής του στίβου. Δεν ξεκινάμε όλοι από την ίδια αφετηρία. Κάποιος ξεκινάει από το 0, άλλος από το 10, άλλος λίγο πρώτο τον τερματισμό. Άρα δεν θα κρίνομαι εγώ με τον διπλανό μου. Θα κρίνω με τη δική μου πρόοδο. Μπορεί να βοηθήσει κάποιον ο οποίος έχει κατάθλιψη, έχει έντονο στρες, να μπορεί να το διαχειριστεί? Για το στρες μπορούμε να πούμε πάρα πολλά. Οπότε ναι, για το στρες μπορούμε να πούμε πολλά. Τώρα, επειδή η κατάθλιψη είναι κατηγορία πολύ μεγάλη, είναι η κατάθλιψη λοιπόν που κάποιος του συμβαίνει πρώτη φορά, είναι η κατάθλιψη που του συμβαίνει τους τελευταίους μήνες, άλλος μπορεί να έχει χρόνια κατάθλιψη. Υπάρχουν πάρα πολλά περιστατικά και στη δική μου, αν θέλετε, επαγγελματική σταδιοδρομία, αλλά και γενικότερα στη σταδιοδρομία πολλών θεραπευτών, όπου άνθρωποι με κατάθλιψη θεραπεύτηκαν πλήρως ή έστω καλυτέρευσαν. Οπότε δεν θα στοχεύσει πάνω σε αυτό. Αυτός όμως που έχει κατάθλιψη, να δώσω ένα στοιχείο ενδιαφέρον για κάποιον από εσάς που μπορεί να μας ακούει και να πει ότι ναι, έχω περάσει κατάθλιψη, και επειδή έχω περάσει κατάθλιψη και καταθλιπτικές περιόδους και περνάω ενίοτε, γνωρίζω καλά τι σημαίνει διαγράφω τα καλά στοιχεία στο μέλλον. Τι σημαίνει στο μέλλον βλέπω μαυρίλα. Τι σημαίνει δεν έχω όνειρα. Και μία από τις 3 βασικές λειτουργίες της διανοίας, στα πρώτα φίλτρα που θα αναλύσουμε, στο πρώτο από τα 3 τρίμηνα, που αν θέλετε μπορώ να πω μερικά λόγια για αυτά, δεν ξέρω αν είναι καλή στιγμή τώρα, θα ασχοληθούμε και με αυτό. Εν ολίγης, το πρώτο τρίμηνο, Μαρία, είναι το νεύρο. Ασχολούμαστε λοιπόν με το πώς λειτουργεί το ασυνείδητο, πώς λειτουργεί ο νους, ποιο είναι το μοντέλο επικοινωνίας του NLP, ποιοι είναι οι τύποι επικοινωνίας, πώς μπορώ να επικοινωνώ καλύτερα με τον εαυτό μου και με τους άλλους, πώς θέτω στόχους, πώς γίνονται πιστευτοί αυτοί οι στόχοι, πώς λαμβάνω αποφάσεις, πώς αλλάζω αποφάσεις. Η απόφαση δεν είναι καταδίκη. Πώς λαμβάνω αποφάσεις, πώς αλλάζω αποφάσεις. Στο δεύτερο μάθημα θα μπούμε στα θεραπευτικά. 3, ενίοτε 4 φορές. Συνήθως οι ομάδες τα τελευταία χρόνια μου ζητάνε παράταση του τριμήνου. Να προσθέσουμε 1 μήνα και να κάνουμε 1 μήνα λιγότερο. Στο γλωσσικό, 3 με 4 μήνες θα ασχοληθούμε με το τι σημαίνει θεραπεύω. Τι σημαίνει αλλάζω μέσα από την παιδεία. Γιατί ο NLP είναι παιδί της παιδείας, δεν είναι παιδί της ψυχοθεραπείας. Άσχετα αν με τα στοιχεία που εγώ προσθέτω σε αυτό το μάθημα, δεν μ' άρεσε πώς ακούστηκε το εγώ, γι' αυτό έκανα την παρένθεση αυτή. Άσχετα λοιπόν αν τα στοιχεία που προστίθενται πιο γενικά σε αυτό το μάθημα είναι στοιχεία που έχουν ψυχοθεραπευτικά πλέον, που δίνουν ψυχοθεραπευτική ματιά και εργαλεία, όπως είναι η αναπνοή. Ο NLP δεν μιλάει για αναπνοή, θα μιλήσουμε όμως για αναπνοή. Ο NLP δεν μιλάει για απελευθέρωση συναισθημάτων με τον τρόπο της σωματικής ψυχοθεραπευτικής, αλλά επειδή είμαι παιδί της σωματικής ψυχοθεραπευτικής, θα δώσω στοιχεία πάνω στο μάθημα. Άρα θέλω να το κάνω πιο πλήρες. Και το τελευταίο τρίμηνο ή δίμηνο, αναλόγως, είναι το γλωσσικός. Όπως έλεγε ο Warren Buffett, μου αρέσει πολύ, σε μια ομιλία του σε φοιτητές πριν μερικά χρόνια, τι να κάνουμε για να γίνουμε σαν εσένα, τι μπορούμε να κάνουμε για να γίνουμε κι εμείς σπουδαίοι στη ζωή μας. Και είπε, ακονίστε τις επικοινωνιακές σας δεξιότητες. Στον προφορικό λόγο και στο γραπτό κείμενο. Θα αφιερώσουμε χρόνο πάνω σε αυτό. Είναι σημαντικό να μπορώ να συντάσσω τη σκέψη μου με τέτοιο τρόπο που να παραδίδεται ορθά η πληροφορία. Πρώτα απ' όλα για μένα. Να ξέρω τι λέω. Εκτός αν είναι σε περιπτώσεις ιδιαίτερου στρες ή συναισθηματικής φόρτισης, μου έχει συμβεί πολύ συχνά εμένα φέτος, να πιάνω συνεχώς τον εαυτό μου να υποπίπτει στο ατόπιμα, που αυτό όμως το χρησιμοποιούμε, αν θέλουμε να το χρησιμοποιήσουμε, πάλι υπέρ ημών. Πώς? Δυναμώνω το φωτεινό μου κομμάτι
και τολμάω να μπαίνω, να βουτάω μέσα στο σκοτεινό μου κομμάτι. Αυτή είναι η πλήρης θεώρηση για μένα. Τα δύο πόδια της πρόοδου στη ζωή. Ναι στο φως, ναι στο σκοτάδι. Μου. Μπορεί να βοηθήσει, θα φέρω για παράδειγμα τον εαυτό μου, εμένα να βελτιώσω τη σχέση με τον σύζυγό μου, με τον σύντροφό μου, ή αν θέλεις, σε πάω και αλλού να βελτιώσω και τη σχέση μου με το παιδί μου. Ναι, καταφατικά. Αφιερώνουμε πάρα πολύ ενέργεια επάνω στο κομμάτι της σχέσης, διότι η μεγαλύτερη χαρά και ο μεγαλύτερος πόνος στη ζωή μας προέρχεται από τη σχέση, από το σχετίζεστε. Δεν είμαι μόνο στον πλανήτη, προσδιορίζομαι μέσα από τη σχέση μου με τους άλλους. Σωστά? Αν αυτό που κάνω έχει θετικό αντίκτυπο στον άνθρωπο με τον οποίο συναναστρέφομαι, το αφήνω, το κρατάω ως έχει. Αν δεν έχει, χρειάζεται να αναβαθμιστώ. Χρειάζεται να κάνω κάτι άλλο. Ο NLP, επειδή είναι, ξαναλέω, παιδευτική διαδικασία και εκπαιδευτική, άρα παιδευτική διαδικασία με βοηθάει να καταλάβω τι συμβαίνει μέσα μου, εκπαιδευτική διαδικασία με βοηθάει να μοιραστώ το μέσα μου με τους άλλους και να πάρω αυτό που δίνει η άλλη και να το βάλω μέσα μου. Να καταλάβω τι λέει ο άλλος αληθινά, όχι τι λέω. Άρα ναι, βοηθάει πάρα πολύ στις σχέσεις. Πάρα πολύ. Τώρα θα μιλήσω για το δικό μου επάγγελμα, επικοινωνιολόγος, δημοσιογράφος. Υπάρχουν άνθρωποι που έχουν δεξιότητες, που έχουν ταλέντα, που είναι καλοί στη δουλειά τους, αλλά έχουν μια δυσκολία και στις ανθρώπινες σχέσεις είναι αυτό, όχι μόνο στον επαγγελματικό τομέα, να εκφράσουν αυτό που θέλουν να πούν, να το επικοινωνήσουν ή αυτό που νιώθουν. Βοηθάει ο δρόμος της διανοίας να βελτιώσουν έτσι τις επικοινωνιακές τους δεξιότητες. Η απάντηση είναι με διαφόρους τρόπους, μόνο το μοντέλο της πραγματικότητας, μόνο το μοντέλο του πώς δομείται η πραγματικότητα που έχει συνθέσει ο νευρογλωσσικός προγραμματισμός, the model of reality, από μόνο του με βοηθά να καταλάβω τα τρία στάδια στην επικοινωνία, δηλαδή την πρόσληψη, την υποδοχή της πληροφορίας, την επεξεργασία και το μοίρασμα της πληροφορίας. Εφόσον καταλάβω πώς λειτουργεί το παιχνίδι, να πω ένα παράδειγμα. Εφόσον καταλάβω ότι ο νους έχει ένα πολύ ιδιαίτερο τρόπο που κινείται και τρέπεται. Ο άνθρωπος σκέφτεται με 6 συγκεκριμένους τρόπους. Δεν σκέφτεται με 10, ούτε με 50, ούτε με 2. Εάν εγώ κατανοήσω ποιοι είναι αυτοί οι 6 τρόποι, με πολύ μεγαλύτερη ευκολία μπορεί μετά να επέμβω στη διαδικασία προς όφελός μου. Είναι αυτό που λέγαμε παλιά. Όποιο πρόβλημα και να έχεις, η απάντηση πάντοτε είναι η παιδεία. Αν θυμόστε πολύ έτσι, γνωστή απάντηση. Η απάντηση σε κάθε ερώτημα είναι η παιδεία. Αυτό είναι μάθημα παιδείας με απόλυτη πρακτική εφαρμογή. Άρα η παιδεία σχέση με τα μέσα μου, όχι εκπαιδεία ή εκπαίδευση με τα έξω μου. Προσέξτε τη διαφορά. Σε μένα είναι ξεκάθαρο που τα μελετάω χρόνια. Κάποιοι μπερδεύουν την παιδεία με την αγωγή, τη μόρφωση και την εκπαίδευση. Άλλο τα είναι. Τα τρία αυτά έχουν σχέση με το έξω. Η παιδεία έχει σχέση με το μέσα. Κατανοώ τις εσωτερικές μου διεργασίες, κατανοώ τα φίλτρα, την ενέργεια, τα αισθήματα, τα συναισθήματα, το πώς κινούνται όλα αυτά και πώς αλλάζουν τα λόγια και τη συμπεριφορά μου. Και αν θέλω, επεμβαίνω στη διαδικασία. Εάν θέλω, δεν επεμβαίνω. Και μαθαίνω ποιος είμαι, αρκεί να τα αντέχει ο συνομιλητής μου, ο σύντροφος, ο φίλος μου, να μπορώ να είμαι ο εαυτός μου και να μπορώ να κάνω λάθη, να λέω χαζομάρες, να λέω μπουρδες, να εκτίθεμαι και να βλέπω καλύτερα τι κρύβεται μέσα. Άρα μπορώ να το διαχειριστώ. Αυτό σημαίνει διαχειρίζω. Να το αφήνω χύμα ή να το φροντίζω σε μια σημαντική συνάντηση, σε μια συνάντηση που με νοιάζει πάρα πολύ, να το διαχειριστώ αυτό. Να διαχειριστώ και τα συναισθήματα και τις σκέψεις και τα λόγια και τις πράξεις του συνομιλητή. Η Μαρία είπαμε ξανά, είναι χρόνια στο ραδιόφωνο. Οπότε ξέρει να τρέχει τον ομιλητή. Και επειδή Μαρία τόση ώρα εγώ μπήκα στο ρυθμό του ραδιοφώνου, θα πάρω μια ανάσα και θα μπω σε ρυθμό τώρα ψυχοθεραπευτικό. Πιο έρευνα. Να δει κάποιο πώ μπορεί να γίνει αυτό και με μια ανάσα τώρα μου ήρθε. Οπότε τρέξιμο όσο θε. Εγώ τώρα θα κάτσω στο θρόνο μου και θα πάω χαλαρά. Απολαυστικά. Μετά το πέρας του προγράμματος, είτε είναι μέσω Zoom, είτε είναι διαζώσεις,
Ποια είναι η δική σου συνεισφορά? Συνεχίζει να έχει επαφή ο συμμετέχοντας μαζί του? Πώς τον υποστηρίζεις μετά? Όσοι έχουν συνεργαστεί μαζί μου, είτε σε ατομικές συνεδρίες, είτε σε ομαδικά μαθήματα, ξέρουν ότι η δική μου θέση είναι διαβίου υποστήριξη. Διαβίου. Τι σημαίνει αυτό? Μπορεί να μου στείλει ένα email και να μου εξηγήσει κάτι που του συμβαίνει και να λάβει απάντηση. Αν είναι κάτι που εγώ κρίνω ή ο ίδιος κρίνει ότι είναι σημαντικό, μπορεί να μιλήσουμε και τηλεφωνικώς. Αν δούμε ότι χρειάζεται εργασία, είναι ανοιχτό το κομμάτι των ατομικών συνεδριάσεων και είναι πολύ συχνό το φαινόμενο, ακόμη και κατά τη διάρκεια του μαθήματος, κάποιοι άνθρωποι να ξεκινάνε ατομικές συνεδριάσεις. Με εκπτωτική τιμή, εφόσον συμμετέχουν ήδη σε ένα πρόγραμμα. Διότι καθώς επιλέγω να πιάσω την κουτάλα και να κουνήσω το τσουκάλι, είναι σαν τον ελληνικό καφέ, που παίρνω τώρα να πιω, παράδειγμα, τον ελληνικό καφέ και είναι διαυγής και μπορώ να τον πιω. Έτσι είναι η ζωή μας καθημερινά. Εγώ δεν έχω προβλήματα, γιατί πίνουν τον καφέ, πίνουν το ίσμα, μάλλον πίνουν την επιφάνεια. Πίνουν το ζωμί, συγγνώμη, της επιφάνειας. Αν κουνήσει όμως κάποιος το ίσμα, δεν μπορώ να τον πιω το καφέ. Είναι δύσκολη η ζωή. Ναι, αλλά δεν μπορώ να πάρω το ίσμα και να το ξεφορτωθώ αν δεν κουνήσει κάποιος την κουτάλα. Και αυτή η κουτάλα κουνιέται μέσα από τις ανθρώπινες σχέσεις. Και κουνιέται και θα κουνιέται μέχρι κάποιος να φωτιστεί. Να γίνει Άγιος και να έχει τελειώσει την ιστορία, να λάβει και να βοηθάει και τους υπολείπους να απελευθερωθούν. Μέχρι τότε, λίγο πριν κόψει το νήμα, μπορεί να κάνει μεγάλη γκάφα ο άνθρωπος. Και χρειάζεται να είναι προσεκτικός. Λέει η δική κατανόηση. Εγώ δεν έχω άλλες ερωτήσεις. Δεν ξέρω αν τώρα θα ήταν δόκιμο να πούμε τα τεχνικά σημεία ή να δώσω το λόγο σε εσάς που είστε εδώ, να ρωτήσετε εσείς τον Νίκο το Μαγαλιό. Εγώ θα πρότεινα να πούμε τα τεχνικά σημεία, γιατί κάποιος μπορεί να βιάζεται και να θέλει να φύγει. Έτσι να έχει εικόνα πώς είναι το πρόγραμμα, πρώτα το διαδικτυακό, αν θέλεις. Ξεκινάμε και πρώτα. Να πούμε λοιπόν κάποιες πληροφορίες για το live webinar, το διαδικτυακό. Η έναρξη μαθημάτων είναι τη Δευτέρα 9 του Οκτωβρίου. Το πρόγραμμα διαρκεί 9 μήνες, μέχρι και τον Ιούνιο δηλαδή του 2024. Τα μαθήματα διεξάγονται κάθε Δευτέρα 7 και 4 το απόγευμα με 9 το βράδυ και κάθε μήνα θα λαμβάνετε ένα 2ωρο βιντεοσκοπημένο εκπαιδευτικό μάθημα του προγράμματος, το οποίο ετήσιος κύκλος αυτοβελτίωσης, το οποίο ουσιαστικά υποστηρίζει και θα ενισχύει την πρόοδό σας στον δρόμο της διανοίας, και 3 Παρασκευές το μήνα ο Νίκος Μαγαλιός και η ομάδα της Helpedia θα μοιράζεται μαζί σας αφυπνιστικά μηνύματα από διάφορες πνευματικές παραδόσεις του κόσμου. Το κόστος συμμετοχής του προγράμματος είναι 100 ευρώ ανά μήνα. Μιλάμε για το διαδικτυακό πρόγραμμα. Και αν έχετε παρακολουθήσει ξανά το πρόγραμμα, είναι 80 ευρώ το μήνα. Να πούμε ότι το πρόγραμμα διεξάγεται μέσω της πλατφόρμας του Zoom, εύκολο δηλαδή, όπως τώρα αυτή τη στιγμή που μιλάμε εμείς μεταξύ μας. Τώρα πάμε να πούμε 2 λόγια και για το διαζώσεις. Η έναρξη των μαθημάτων είναι την Τετάρτη, 9 του Οκτώβρη. Νίκο, πώς έχει γίνει λάθος, γιατί είπα Δευτέρα 9 Οκτώβρη και Τετάρτη 9 Οκτώβρη. Τετάρτη 11 Οκτώβρη. Ναι, έχει γίνει λάθος που διαβάζω τις σημειώσεις μου. Λοιπόν, Τετάρτη 11 Οκτωβρίου ξεκινάει το διαζώσεις πρόγραμμα του δρόμου της Διανοίας. 9 μήνες και η διάρκεια του συγκεκριμένου προγράμματος, μέχρι δηλαδή και τον Ιούνιο του 2024. 2 φορές το μήνα διεξάγονται τα συγκεκριμένα μαθήματα, κάθε Τετάρτη και ώρα 6 το απόγευμα με 9. Κάθε μήνα επίσης θα λαμβάνετε ένα 2ωρο βιντεοσκοπημένο εκπαιδευτικό μάθημα του προγράμματος ετήσιος κύκλος αυτοβελτίωσης, το οποίο θα σας υποστηρίζει και θα ενισχύει την πρόοδό σας στον δρόμο της διανοίας. Και 3 φορές το μήνα θα μοιράζεται η ομάδα της Helpedia και ο Νίκος Μαγαλός μαζί σας επιλεγμένα αφυπνιστικά μηνύματα από την παράδοση του Ζεν και από διάφορες πνευματικές παραδόσεις του κόσμου. Το κόστος, η τιμή συμμετοχής στο συγκεκριμένο πρόγραμμα το διαζώσεις που είπαμε ότι θα γίνεται στην Αθήνα είναι 120 ευρώ το μήνα. Η τιμή για όσους έχετε παρακολουθήσει ξανά το πρόγραμμα είναι 100 ευρώ το μήνα και τα μαθήματα θα διεξάγονται το σεμινάριο στη Λεωφόρο Βουλιαγμένης 123 στην Αθήνα. Είναι στη στάση μετρό Άγιος Ιωάννης. Ωραία. Μαρίνα, προσθέτω. Ναι, βεβαίως. Ότι μέσα στην τιμή συμμετοχή συμπεριλαμβάνεται και η προσωπική επαφή που έχουν οι άνθρωποι μαζί μου. Είναι ένα πρόγραμμα πρόσωπο. Δηλαδή, καθώς κάποιος αρχίζει να μπαίνει σιγά σιγά προς τα μέσα με αυτόν τον τρόπο, γιατί μπορεί να έχει μπει προς τα μέσα με άλλους 5 τρόπους.
Ο κάθε εισηγητής έχει τον δικό του τρόπο, τη δική του ενέργεια, τη δική του διαδρομή που θα οδηγήσει τον εκπαιδευόμενο να πάει κάπου. Καθώς αναδύεται υλικό, μπορεί να επικοινωνεί λοιπόν μαζί μου, υπάρχει προσωπική επαφή. Πάντοτε απαντάω στα μηνύματα, το συντομότερο δυνατό. Ένα στοιχείο, οι διαλογισμοί αυτοί του Zen που είπαμε που θα λαμβάνουν οι άνθρωποι τις Παρασκευές είναι πάρα πολύ προσεγμένο το υλικό. Δεν είναι δηλαδή κάτι που μπαίνω στο διαδίκτυο, το βρίσκω και το ανεβάζω. Και έχουν σκοπό να τους λαμβάνουμε την Παρασκευή και όλο το Παρασκευό Σαββατοκύριακο να στοχαζόμαστε. Γιατί ο δρόμος της διανοίας μιλάει για το πάνω κέντρο της ψυχής μας, τη διάνοια, όπου ο σκοπός της διάνοιας είναι να υπηρετεί την καρδιά. Στον ιερό γάμο της ψυχής μας. Όπως ο σκοπός της καρδιάς είναι να φροντίζει τη διάνοια. Η σχέση άντρας και γυναίκας, αν σας αρέσει πιο ποιητικά. Άρα ο δρόμος της διανοίας δεν είναι ένα ξερό μάθημα, όπως πολλά μαθήματα ενελπίστικα, αν έχετε παρακολουθήσει άλλα. Εγώ έχω παρακολουθήσει 2. Το πρώτο πήρα το πτυχίο και το δεύτερο που εμβάθυνα, τα οποία είναι πολύ αμερικάνικα, πολύ ξερά. Δηλαδή έτσι και έτσι, κάνει αυτό, κλείσει τα μάτια, αυτή είναι η τεχνική. Ωραία, άλλαξε αυτό. Αυτό είναι μάθημα της διανοίας, είναι όμως μάθημα με καρδιά. Έχει λοιπόν και το σεμινάριο που είναι κάθε μήνα του κύκλου της αυτοβελτίωσης, δηλαδή ένα πολύ δυνατό 2ωρο σεμινάριο. Θα το παίρνουν οι άνθρωποι μαγνητοσκοπημένο για να μπορούν με την ησυχία τους να αφογκραστούν τον όγκο της πληροφορίας που έχει αυτό το 2ωρο. Πολλές φορές μου λένε αυτό θα μπορούσε να είναι 8ωρο μάθημα. Ναι, το έχω συμπυκνώσει επίτηδες, ώστε αυτός που έχει ζήλο να το ακούσει, να το ξανακούσει, να εργαστεί, αυτός που δεν έχει ζήλο να πάρει τις πληροφορίες που θέλει και να πάει στο επόμενο μάθημα. Οπότε είναι πολύ το υλικό, γι' αυτό και σας προτρέπω και σας παρακινώ να είναι ο μοναδικός σας εραστής αυτή τη χρονιά όσον αφορά τα μαθήματα. Η μοναδική σας ερωμένη. Γιατί είναι πολύ πλήρες το μάθημα. Και δίνει αρκετό υλικό. Αυτά από μένα. Νομίζω και εγώ δεν έχω να πω άλλα. Αν θέλει κάποιος, Νίκο, να πει κάτι, να μοιραστεί κάτι, να κάνει κάποια ερώτηση, είναι ευπρόσδεκτος. Ναι, αρκεί να ξέρει να καταγράφει το μάθημα. Και όποιος θέλει να μην καταγραφεί, θα φροντίσει να στείλει ένα μήνυμα στο chat. Όποιος είναι άνετος να εκτεθεί και να φαίνεται, γιατί το μάθημα αυτό, τη σημερινή παρουσίαση, θα τη στείλουμε την Παρασκευή, να τη δουν αυτοί που δεν μπόρεσαν σήμερα, φυσικά οι περισσότεροι, να συνδεθούν. Πολλοί είναι αυτοί που δεν μπορούσαν σήμερα, την μέρα ή την ώρα. Οπότε εγώ είμαι εδώ πέρα ανοιχτός για ερωτήματα. Στην ουσία θέλουμε να δώσουμε ένα παλμό σήμερα, να γνωρίσει κάποιος εμένα, να δει πώς είμαι, πώς σκέπτομαι, πώς λειτουργώ ως άνθρωπος και να καταλάβει ότι πρόκειται για ένα πολύ ολοκληρωμένο με σωματικές, συναισθηματικές και διανοητικές ασκήσεις και θεωρήματα, άρα είναι ένα πλήρες ολοκληρωμένο μάθημα για κάποιον που θέλει να βαδίσει αυτόν τον δρόμο και θα του δώσει πολλά εφόδια για όλη τη ζωή. Το έχω ήδη διδάξει 42 ομάδες, άρα είναι ένα πολύ δόκιμο μάθημα. Κάθε χρονιά προσθέτω και αφαιρώ στοιχεία, οπότε το ολοκληρώνω ακόμη περισσότερο. Μέχρι φαντάζομαι την τελευταία φορά που θα το διδάξω, πάλι αλλαγές θα κάνω. Οπότε ο λόγος είναι σε εσάς. Αν θέλετε να ρωτήσετε κάτι, είμαι εδώ. Μη στριμώχνεστε, θα απαντήσω όλους. Μπείτε σε τριάδες. Όλοι θα λάβετε απάντηση. Αν δεν ρωτήσετε κάτι, θα αρχίζω να ρωτάω εγώ εσάς ή εμένα. Καλύφθηκαν, σας καλύψαμε. Μάλλον ο Νίκος σας κάλυψε. Σίγουρα μπορείτε να βρείτε περισσότερες πληροφορίες στους συνδέσμους που αναρτήθησαν προλίγο στο chat. Είναι εκεί. Εκείνο το μάθημα. Αν για κάποιο λόγο τώρα εσείς το παρακολουθείτε μετά στο σπίτι σας και δεν βλέπετε, μπαίνετε στη σελίδα της heartpedia.com, πηγαίνετε στα webinars ή στα σεμινάρια και βρίσκετε το πρόγραμμα. Το πρόγραμμα είναι εκεί. Σίγουρα σημαντικό είναι αυτό το οποίο θέλω να τονίσω, ότι τα μαθήματα ηχογραφούνται, τα διαζώσεις, και καταγράφονται τα διαδικτυακά. Είναι πολλοί φίλοι που συμμετέχουν σε μαθήματα και μου λένε δεν μας επιτρέπεται να τα καταγράψουμε ή δεν επιτρέπεται να δεν τα καταγράφει ο εισηγητής, θα μας τα στείλει. Εγώ σας λέω ότι τα καταγράφω όλα τα μαθήματα.
και την επόμενη μέρα τα έχετε στο email σας. Στο τέλος των μαθημάτων παίρνετε και συνδέσμους ολόκληρου του προγράμματος και των 27 μαθημάτων διαδικτυακώς, των 18 μαθημάτων τα ηχογραφήματα στα διαζώσεις, οπότε τα έχετε δίπλα σας να ακούτε ξανά τις ασκήσεις, να ακούτε ξανά τα βιωματικά, γιατί γίνονται και διάφορα βιωματικά. Συνδεόμαστε με τη δύναμή μας. Και κάποιος σου λέει: μου άρεσε πάρα πολύ αυτή η άσκηση που κάναμε, μου αρέσει και να ακούω από σένα. Πάρε το ηχογράφημα, πάρε το μάθημα, βρες σε ποιο σημείο γίνεται αυτό, κλείσει τα ματάκια σου, ξανακάντε. Κόψτε το, αν θέλεις. Πολλοί το κάνουν και έτσι κοπτοραπτική, για να το χρησιμοποιείς για όσο καιρό χρειάζεται. Περιμένω ένα ερώτημα και κλείνω. Αν δεν το θέσετε εσείς, θα το θέσω εγώ. Ένα ερώτημα που δεν έχω ξαναθέσει σε μένα, να με προκαλέσω. Δεν ξέρω ποιο είναι αυτό ακόμη. Ωραία. Ορισμός. Δεν είπα καθόλου ότι το μάθημα αυτό παίρνει από τον νευρογλωσσικό προγραμματισμό, έχει βάση του την επιστήμη, τον κλάδο της επιστήμης που λέγεται λογική, οι παλιοί τη διδάσκονταν, εμείς όχι, και διαλεκτική. Ποιοι είναι οι νόμοι της λογικής, της διαλεκτικής, πώς κάνω αυτοδιαλεκτική, πώς συνδιαλέγω με τους υπολείπους. Το μάθημα λοιπόν αυτό έχει πολλά στοιχεία της ελληνικής παράδοσης, της φιλοσοφίας, τα οποία ο νευρογλωσσικός προγραμματισμός τα παρουσιάζει με έναν τρόπο σαν να είναι δικά του. Όπως είναι δηλαδή οι αρχές της πυθούς σύμφωνα με τον Αριστοτέλη. Οπότε σε εκείνα τα σημεία θα τα λέω όπως τα λέει και ο Μπάντλερ, να ή πώς τα λέει ο νευρογλωσσικός ή άλλες παραδόσεις, θα επισημαίνω όμως και τα χωρία των προγόνων μας και της δικής μας παράδοσης. Κοιτάξτε, έτσι τα πρωτόρισε ο Αριστοτέλης. Θα μιλήσουμε για τον ορισμό, θα αφιερώσουμε αρκετό χρόνο για το τι σημαίνει ορίζω υποκειμενικά τον εαυτό μου τη ζωή και τι σημαίνει ορίζω αντικειμενικά τον εαυτό μου τη ζωή. Οπότε, θέλω να κλείσω τη σημερινή παρουσίαση με έναν ορισμό. Τι είναι ο δρόμος της διανοίας? Θα σας έλεγα λοιπόν, ο δρόμος της διανοίας είναι μια διανοητική πολεμική τέχνη. Και για ποιο λόγο ασκούμαστε με την τέχνη του πολέμου? Για να αποφεύγουμε τις μάχες στη ζωή φυσικά. Κάποιος που ασκείται στην τέχνη του πολέμου μαθαίνει να αποφεύγει τις άσκοπες, αχρίαστες, ψυχοφθόρες, μικρές καθημερινές μάχες και να εστιάζει τη δύναμή του εκεί που χρειάζεται να την εστιάζει και αν πρόκειται να δώσει μάχη και επιλέξει να δώσει μάχη, ακόμη και πόλεμο, σειρά μαχών, να τη δώσει με έξυπνο τρόπο, με ευέλικτο τρόπο, με διπλωματικό τρόπο που χρειάζεται και με πυγμή, με δύναμη εκεί που χρειάζεται. Χρήσιμο εργαλείο για σήμερα, διότι το ξύλο στην αρένα της ζωής είναι πλέον καθημερινό και χρειάζεται να μάθουμε να τα αποφεύγουμε. Να αποφεύγουμε τις κακοτοπιές, να προλαμβάνουμε. Αυτό είναι το βασικό στοιχείο του πολεμιστή. Δεν βρίσκεται στο σημείο που γίνεται, πάει να γίνει έκρηξη. Αυτά από μένα για σήμερα. Ευχαριστώ όλους τους παρευρισκόμενους που μας θύμισαν με την παρουσία τους. Μπορεί να μην έθεσαν ερωτήματα, να έθεσαν όμως πώς το λένε, να μας όθησαν με την ενέργειά τους να πούμε αυτά που είπαμε σήμερα. Οπότε μετά είπαμε. Ό,τι άλλο χρειαστεί, είμαι πάντα ανοιχτός σε κάθε καλοπροαίρετο ερώτημα ή αίτημα, είτε με αυτό το πρόγραμμα ή με οτιδήποτε άλλο. Από μένα, καληνύχτα. Νίκο, σε ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε και όλους εσάς. Είμαι και λίγο κρυωμένη. Ευχαριστούμε όλους εσάς που ήσασταν εδώ. Καλή συνέχεια και εγώ πιστεύω ότι θα τα ξαναπούμε. Εσύ τι λες, Νίκο? Ναι, θα τα ξαναπούμε. Καλό βράδυ σε όλους. Ευχαριστούμε πολύ. Γεια χαρά. Καλή νύχτα. Γεια χαρά.